πόσο μεγάλη θεά είναι? Της λες για την γραβάτα που σε φωτίζει? Σου την πέφτει φάτσα φόρα και εσύ καληνυχτάκιας? Καληνυχτάκιας. Εσύ τι γουστάρεις την κόμενα, ναι ή όχι να μου? Κοίταξε να δεις, είναι μια γυναίκα με ενδιαφέρον. Έχει ένα τύπο, έχει μια κοσμοπολιτική άβρα, έχει πάρα πολλά πράγματα. Θα το βαρέσω, παιδιά. Ρε εσύ, μίλα ελληνικά, τη γουστάρεις? Κι άμα τη γουστάρεις, τι κάνεις? Τι κάνεις? Τι κάνεις ρε? Ρε φωδί είσαι! Ξύπνο ρε! Έπαμε στο γήπεδο! Αποθέωσέ τη! Μίλα της! Πες της για το λόγο της, τα μάτια της, τη γλώσσα του σώματος! Έμπα μέσα, γοήτευε! Παρεξάμπλου! Δεν πίστευα ότι μπορεί να υπάρχει ομορφότερη. Μπάσα! Υπογραμμίζεις, κατεβαίνεις στον εικότητα και συνδέεσαι! Και μετά! Απόψε! Αντριάννα! Κρεσέντο! Για να μπορείς να την παρασύρεις. Χαμογελάς, Μέτζο, και κλείνεις. Ξημερώνει. Θα πω εγώ.